Καλησπέρα φίλες και φίλοι, είμαι ο Νίκος. Εάν σας αρέσουν τα βίντεο μας, μπορείτε να στηρίξετε το κανάλι μας, κάνοντας ένα subscribe και like, για να σας έρχονται οι τελευταίες ειδοποιήσεις. Δύσκολες ώρες έρχονται για τον Στάθη, όπως θα δούμε στα επόμενα επεισόδια της σειράς, και ο Λυκούργος απαιτεί να του πει γιατί βρίσκεται σε άσχημη διάθεση. Ο Στάθης και η Ιουλία επιτέλους παντρεύονται. Η ευτυχία γεμίζει το σπίτι τους μέχρι τη στιγμή που η Ιουλία του αποκαλύπτει ότι σκέφτεται να πάει να ζήσει στην Αθήνα, παίρνοντας μαζί της το μωρό, καθώς πλέον μπορεί να αναλάβει τους ελαιώνες στην Αθήνα. Εκείνος από την άλλη δεν επιθυμεί να αφήσει την Αρεόπολη, γιατί πρέπει να επιβλέπει και τις εργασίες στους ελαιώνες που έχει αποκτήσει. Τελικά ο Στάθης συμφωνεί με την πρόταση της Ιουλίας, να πηγαίνει τα Σαββατοκύριακα να τους βλέπει και όποτε μπορεί και αυτή να κατεβαίνει στη Μάνη. Καθώς περνάνε όμως οι μέρες, η σκέψη αυτή κυριαρχεί στο μυαλό του και συνειδητοποιεί ότι δεν του αρέσει η εξέλιξη αυτή. Έτσι χάνει το κέφι του, γίνεται πιοβαρής και αμήλυτος, ενώ όταν τον ρωτάνε γιατί είναι έτσι, δεν αποκαλύπτει τον λόγο της κακής διάθεσής του. Εν τω μεταξύ ο Λυκούργος που βλέπει έτσι τον Στάθη του ζητά να του μιλήσει ανοιχτά και του θυμίζει ότι πρέπει να του έχει εμπιστοσύνη. Έτσι εκείνος του λέει ότι η Ιουλία σκέφτεται να πάρει το παιδί και να πάει να μείνει στην Κηφισία. Αυτό που με τρώει είναι ότι συμφώνησα και ήταν λάθος. Αυτό δεν μπορεί να γίνει, δεν είναι η οικογένεια αυτή. Γυναίκα παντρεύτηκα, και γυναίκα δεν έχω, του λέει. Σύντομα ο Στάθης αποφασίζει να του συζητήσει πάλι με την Ιουλία. Άραγε θα μπορέσουν να συμφωνήσουν, ή αυτή η εξέλιξη θα τους απομακρύνει. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι μας, για να μαθαίνετε πρώτοι όλες τις εξελίξεις, έρχονται πολύ συναρπαστικά επεισόδια.